Καλησπέρα παιδιά και καλώ ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να σας πω κάποια πράγματα για το Chapter 5 Season 4 που θα συμβούν σε λίγο καιρό. Αν παρατηρήσετε νομίζω ανάμεσα στο όλυμπο με Grande Glacier, θα δείτε ότι έχει κάτι πράγματα, τα βλέπετε αυτή τη στιγμή μπροστά σας. Αυτά που σας έδειξα πριν μπαίνουν στο παιχνίδι μια season πριν από τη season με τους Avengers. Δεν ξέρω άμα θυμάστε που στο Chapter 2 Season 3, λίγο στο τέλος της season πριν πάμε season 4, είχε αρχίσει να βγάζει αυτά εδώ. Άρα να είστε έτοιμοι για τη νέα season που όπως έχουμε μάθει από τα likes θα έχει σχέση με τους Avengers. Παιδιά, πριν συνεχίσω να σας λέω περισσότερα, αν θέλετε να βλέπετε βίντεο σαν και αυτά, μπορείτε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής και του like, γιατί όπως είπα έρχονται πολλά τουρνουά για εγγεγραμμένους που θα περνούν V-Bucks. Άρα εγώ θα σου πρότεινα να κάνεις subscribe και ποιος ξέρει, μπορεί και να κερδίσεις. Όμως για αυτούς που θέλουν να υποστηρίξουν περισσότερο πέρα το να κάνουν ένα like και μια εγγραφή, μπορούν να με κάνουν friend στο Fortnite που λέγεται Enjoy Waffle XD. Για αυτούς που δεν καταλάβατε, θα αφήσω το όνομα και στην περιγραφή και στα σχόλια, οπότε γρήγορα όλοι add friend, θα σας αποδεχτώ όλους. Κάτι τελευταίο ξέχασα να σας πω, ότι αυτό το account είναι καινούριο και δεν είναι φυσικά το κανονικό account μου. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.